Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε, όπως ήδη σας είχαμε προαναγγείλει, και τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου Κοζάνης, τον κύριο Λευτέρη Αδάμ. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Αδάμ, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Μαυρίδη, σε εσάς και τους ακροατές σας. Έχουμε λοιπόν μια συλλογική σύμβαση εργασίας, τη συμφωνία για τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας ουσιαστικά, τις συλλογικές διαπραγματεύσεις και την επαναφορά τους. Τι σημαίνει αυτό για σας, γιατί πέρασαν πολλά χρόνια όπου ουσιαστικά τα πάντα ξυλώθηκαν, έτσι, και δημιουργήσαν σειρά προβλημάτων στους εργαζόμενους που τα βλέπουν και τώρα, που θα λέγαμε η αγοραστική δύναμη έχει μειωθεί και κατά καιρούς τα λέμε αυτά. Κύριε Πρόεδρε, ένα δικό σας πρώτο σχόλιο. Θέλαμε μια πρώτη εκτίμηση από αυτήν τη συμφωνία. Ναι. Εδώ και 7 μήνες, κύριε Μαυρίδη, υπήρχε μια διαβούλευση ανάμεσα στους εργοδοτικούς φορείς και στο ΣΕΒ για να μπορέσουμε να φτάσουμε σήμερα σε αυτό το σημείο, να γίνει αυτή η κοινωνική συμφωνία. Θεωρούμε ότι είναι ένα μεγάλο βήμα για την επιστροφή των συλλογικών συμβάσεων, το οποίο είναι προς όφελος και των δύο κατευθύνσεων, και των εργαζομένων αλλά και των εργοδοτών. Γιατί ουσιαστικά υπάρχει μια ασφάλεια των εργαζομένων το τι ακριβώς θα πληρώνονται με τη συλλογική σύμβαση, και υπάρχει και μια εργασιακή ειρήνη στις εταιρείες, και θα σταματήσει σε τελική ανάλυση και ο αθέμητος ανταγωνισμός ανάμεσα στις εταιρείες. Τώρα από εκεί και ύστερα μένει να δούμε τις λεπτομέρειες αυτής της κοινωνικής συμφωνίας. Σίγουρα δεν έχει τελειώσει τίποτα, διότι έχουμε χρόνο μπροστά μας, γιατί μέσα στο Δεκέμβριο θα υπάρξει η έκδοση του σχεδίου δράσης, το οποίο περιέχει αυτή η κοινωνική συμφωνία, και στο πρώτο τρίμηνο, στις αρχές δηλαδή του 2026, θα γίνει νόμος του κράτους. Εκεί θα είναι το σημαντικό σημείο για να δούμε το τι ακριβώς θα πει, ποιους άξονες έχει μέσα αυτή η συμφωνία. Σίγουρα έχουμε κάποια σημεία τώρα τα οποία τα κοιτάμε. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι μετά από πολλά χρόνια, όπως είπατε και εσείς, καταργούνται εν μέρη κάποιοι μνημονιακοί νόμοι που έφεραν το συνδικάτο ή τους εργαζόμενους σε δύσκολες καταστάσεις. Και εδώ πρέπει να πούμε ότι φυσικά είναι και υποχρέωση της χώρας μας βάσει της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από το 30% σήμερα που είμαστε στις συλλογικές συμβάσεις, να φτάσουμε στο 80%. Μάλιστα. Το 30 για να γίνει 80 βεβαίως καταλαβαίνετε ότι θα χρειαστεί πολλή δουλειά. Έτσι, ακόμα και πολλή προσπάθεια και πολλή συνένεση, υπό την έννοια ότι θα πρέπει να το συνυπογράψουν όλοι αυτό. Ναι, πολλή δουλειά, και χρειάζεται φυσικά και χρόνος, γιατί η υποχρέωση είναι αυτό να λυθεί μέχρι το 2026. Θεωρούμε ότι είναι ακατόρθωτο, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι θα μπορέσει να γίνει μια δουλειά προς αυτή την κατεύθυνση, και αυτή η δουλειά θα είναι προς όφελος και των δύο των κατευθύνσεων. Και τους εργαζόμενους και τους εργοδότες. Κύριε Αδάμ, αλλάζουν σημαντικά πράγματα, σημαντικά πράγματα. Θα σας αναφέρω 2-3 επιγραμματικά. Ουσιαστικά γίνεται πιο εύκολη η επέκταση των συλλογικών συμβάσεων, γιατί μέχρι τώρα χρειάζονταν το 50% και στα συνδικάτα και στους εργοδότες να μπορεί να εκπροσωπεί κάποιος. Αυτό πάει στο 40%, και αν δεν μπορεί να υπογράψει μια ομοσπονδία αυτή τη συλλογική σύμβαση, θα μπορεί να την υπογράψει η ΓΕΣΕ. Οπότε ουσιαστικά εργαζόμενοι δεν θα μένουν χωρίς συλλογική σύμβαση. Υπάρχει πλήρη προστασία των εργαζομένων, από αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα, μετά την λήξη της συλλογικής σύμβασης. Η μετενέργεια που λέμε, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Αυτό είναι το πιο σημαντικό που είχε καταργηθεί. Δηλαδή. Που είχε καταργηθεί αυτό με τους μνημονιακούς νόμους, και η επιτάχυνση της διαδικασίας στην περίπτωση διαφωνίας ανάμεσα στους εργαζόμενους και στους εργοδότες, με τον μηχανισμό της προσφυγής στην μεσολάβηση και στη διαιτησία. 3 ουσιαστικά πράγματα τα οποία έχουν συμφωνηθεί χθες, δεν μπορούν κατά την άποψή μας αυτά πλέον να αλλάξουν. Θα προχωρήσουμε και μέσα στο Δεκέμβριο σε αυτό το σχέδιο το οποίο θα προκύψει, και περιμένουμε να γίνει νόμος του κράτους, και από εκεί και ύστερα να μπορέσουμε να γίνουν πιο εύκολα όλα τα πράγματα, για να μπορέσει η χώρα μας πλέον να αγγίξει τα στάδια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι όπως είναι στην Ευρώπη, διότι είμαστε μια ευρωπαϊκή χώρα και πρέπει να εναρμοστούμε και εμείς με τις υποχρεώσεις μας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Αδάμ, τώρα
τι δυνατότητες δίνονται στους εργαζόμενους πλέον, δηλαδή η ΓΕΣΕ που έχει να κάνει με την έκφραση των εργαζομένων σε τριτοβάθμιο επίπεδο, αλλά και όλοι εσείς στα εργατικά κέντρα, έχει κάποιο ρόλο μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία των συμβάσεων, των συλλογικών συμβάσεων, αλλά και των επόμενων συμβάσεων που θα αναμένονται σε επίπεδο κλαδικό πλέον? Ο ρόλος των συνδικάτων, κύριε Μαυρίδη, ένας από τους ρόλους μάλλον των συνδικάτων είναι και αυτός, να μπορεί να υπογράφει συλλογικές συμβάσεις και να διαπραγματεύεται με τους εργοδότες. Είναι το πιο σημαντικό κομμάτι που είχαμε πριν των μνημονιακών νόμων, και αυτό από ό,τι φαίνεται επανέρχεται. Τα συνδικάτα πάλι θα είναι στην πρώτη γραμμή. Θα πρέπει όλοι οι εργαζόμενοι πλέον να έρθουν και να συμπορευτούν με τα συνδικάτα, να μπουν στις γραμμές των συνδικάτων, έτσι ώστε να δυναμώσουν τα συνδικάτα για να μπορούν να έχουν την διαπραγμάτευση αυτή που πρέπει να έχουν με τους εργοδότες. Αυτό θα πρέπει να σας πω ότι πριν από λίγες μέρες υπογράφηκε και μια καλή συλλογική σύμβαση για τα μέταλλα, και περιμένουμε να γίνουν και άλλες στην πορεία. Μάλιστα. Και σε ό,τι αφορά τώρα τον κατώτατο μισθό? Ο κατώτατος μισθός, αυτό δεν έχει αλλάξει από ό,τι ξέρουμε μέχρι τώρα. Δεν ξέρω αν μέσα στο Δεκέμβριο με τον σχέδιο διαπραγμάτευσης το οποίο θα γίνει θα έρθει κάτι και θα αλλάξει. Συνεχίζει να παραμένει επί την ηγεσία του κράτους και επί την ηγεσία της πολιτείας που θα δίνει την αύξηση αυτή την οποία δίνει. Μέσα. Και κάτι ακόμα που επίσης μας το ρωτούν. Εμείς πάντως, να συνεχίσω σε αυτό, το συνδικάτο είναι μια διαχρονική του διεκδίκηση αυτό, για να έρθει στο συνδικάτο, για να μπορεί να υπάρχει η συλλογική σύμβαση του κατώτατου μισθού από το συνδικάτο και από τη ΓΕΣΕ. Και κάτι ακόμη που μας ρωτούν εδώ, και βλέπω και έχουμε και μηνύματα, είναι με τα επιδόματα. Ξέρετε ότι το μεγαλύτερο μέρος των επιδομάτων ουσιαστικά καταργήθηκε ή συρρικνώθηκε τόσο πολύ που ουσιαστικά δεν υφίστανται. Τι γίνεται, απελευθερώνεται η διαδικασία των επιδομάτων όλων αυτών που κατά καιρούς μας έχουν πει πολλοί ότι έχουν θυγεί από όλα αυτά που υπήρξαν ως νόμοι τα προηγούμενα χρόνια? Ναι, με το καινούριο, με αυτή την κοινωνική συμφωνία θα μπορέσουν να υπάρξουν και πάλι τα επιδόματα, και σίγουρα, όπως σας είπα, δεν κατεργούνται πλέον μετά την λήξη των συλλογικών συμβάσεων. Οπότε ουσιαστικά πάμε στην επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων των οποίων είχαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Άρα θεωρείτε ότι ανοίγει ένας δρόμος, ανοίγει ο δρόμος, για να ξυλωθεί σιγά σιγά αυτό το μνημονιακό σύστημα που απορρίθμισε τα πάντα, έτσι, επί πολλά χρόνια. Ναι. Περάσαμε δύσκολα χρόνια. Όλη η χώρα ουσιαστικά πέρασε δύσκολα χρόνια. Ήρθε ο καιρός πλέον να αλλάξουν αυτά. Το ζητούσαμε εδώ και αρκετό καιρό. Από ό,τι βλέπω, από ό,τι φαίνεται δηλαδή ουσιαστικά, ξεκινάει κάτι καινούριο. Ξεκινάει μια νέα αρχή. Αυτή η αρχή είναι σημαντική να προχωρήσει και να υλοποιηθεί. Γι' αυτό με βλέπετε λίγο επιφυλακτικό. Θα περιμένουμε μέχρι τις αρχές του 2026 να δούμε το τι θα γίνει νόμος, το τι ακριβώς θα ψηφιστεί, και τότε θα μπορούμε να πούμε με ακρίβεια ότι έχει αλλάξει κάτι ή έχουν καταργηθεί όλοι οι μνημονιακοί νόμοι που αυτό θέλουμε εμείς, για να μπορέσει να συνεχίσουν τα συνδικάτα και οι εργαζόμενοι, αλλά και οι εργοδότες, επαναλαμβάνω, γιατί αυτά πάνε πακέτο, πάνε χέρι-χέρι εργασία και εργοδοσία, διότι είναι στο συμφέρον και των δύο να υπάρχουν συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν, επανεκτίμηση από ό,τι καταλαβαίνω αρχές του επόμενου έτους, του 2026, με βάση αυτό που συμφωνήθηκε χθες. Έτσι ακριβώς. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Αδάμ, να σε ευχαριστήσουμε, την καλημέρα μας. Σας ευχαριστώ και εγώ, πάντα στη διάθεσή σας.